5. Πες. Δεν θα βγάλω φωτογραφία, κράτα το μικρόφωνο τουλάχιστον εκεί. Το μικρόφωνο κράτα. Μπρος στην εκκλησιά, ακόμα μια φορά. Βίντεο τραβάει το τραβάει. Όχι ρε γάμο, δεν το πιστεύω. Όχι βίντεο. Πες το ρε παιδί μου, πες το λίγο. Έλα πάμε. Μπρος στην εκκλησιά. Τελείωσε τώρα δεν. Μου είχε χαθεί. Πες το βρε μαλάκα, θα σας πάω στο κεφάλι. Πες το. Έτοιμη είναι για την πίστα η Πες. Μπρος στην εκκλησιά, ακόμα μια φορά. Γυρίζουμε. Να με τελειώσεις. Κυρίες και κύριοι, ήταν ένα remix του νέου δίσκου. Ο Γιαννίκος ήταν αυτός. Γιάννικος. Πεντατζής. Πρώην πεντατζής νη μοντέλο. Τι βίντεο.